Κεφάλαιο 11 από την Επιστολή προς Εβραίους. Για όσους γνωρίζουν την Λόγο του Θεού, ξέρουν ότι αυτό ονομάζεται το κεφάλαιο των ηρώων της πίστεως ή το κεφάλαιο της πίστεως. Αν θες να δεις τι είναι πίστη, εδώ πρέπει να έρθεις. Και αν θες να δεις τι παθαίνουν και τι περνάνε οι άνθρωποι της πίστης, εδώ πρέπει να έρθεις. Οπότε είναι οπωσδήποτε λάθος κάποιος να μιλήσει για πίστη, έστω και για λίγο, χωρίς να έχει υπόψη το κεφάλαιο 11. Και αυτό θα μελετήσουμε σήμερα. Και όπως βλέπετε, τελειώνει η Εβραίος επιστολή, λίγα κεφάλια μένουν και έτσι θα κλείσουμε το κύκλο αυτής της μελέτης μας τις επόμενες εβδομάδες. Διαβάζω λοιπόν από το εδάφιο 1 της προς Εβραίους επιστολής. Επειδή είναι μεγάλο το κεφάλαιο, θα διαβάσω από το εδάφιο 1 μέχρι και το 16 και μετά από το 32 μέχρι και το 40. Για να συντομέψουμε λίγο το χρόνο που διαβάζουμε. Κεφάλαιο 11, εδάφιο 1. Πίστη σημαίνει σιγουριά για αυτά που ελπίζουμε και βεβαιότητα για αυτά που δεν βλέπουμε. Με αυτήν απέκτησαν οι προπάτορές μας την καλή μαρτυρία. Με την πίστη καταλαβαίνουμε ότι ο Θεός με το Λόγο Του δημιούργησε το σύμπαν και ότι, συνεπώς, κάθε τι που βλέπουμε δημιουργήθηκε όχι από κάτι που φαίνεται. Επειδή ο Άβελ πίστευε στο Θεό, πρόσφερε καλύτερη θυσία από τον Κάιν. Με αυτή την πίστη θεωρήθηκε δίκαιος από τον Θεό, που έδωσε τη μαρτυρία Του πάνω στα δώρα Του και με αυτήν, αν και πεθαμένος, μας μιλάει ακόμα. Επειδή πίστευε ο Ενόχ στο Θεό, μεταφέρθηκε στον ουρανό και δεν γνώρισε θάνατο. Δεν τον έβρισκε κανείς στον κόσμο γιατί τον είχε μεταθέσει ο Θεός. Η Γραφή μαρτυρεί ότι πριν από τη μετάστασή του, Ενόχ είχε ευαρεστήσει το Θεό. Χωρίς όμως πίστη είναι αδύνατο να ευαρεστήσει κανείς το Θεό, γιατί αυτός που τον πλησιάζει πρέπει να πιστεύει ότι υπάρχει Θεός και ότι ανταμείβει όσους τον αποζητούν. Χάρη στην πίστη του, ο Νόε, μονολότι δεν έβλεπε ακόμη τα πράγματα για τα οποία τον είχε προειδοποιήσει ο Θεός, υπάκουσε σε αυτόν και κατασκεύασε την Κιβωτό για να σώσει την οικογένειά του. Έτσι κληρονόμησε από το Θεό τη δικαιοσύνη που προέρχεται από την πίστη και με την πίστη απέδειξε πόσο άξιος καταδίκης ήταν ο κόσμος. Με την πίστη ο Αβραάμ υπάκουσε στο Θεό που τον καλούσε να φύγει για τη χώρα που θα κληρονομούσε και έφυγε χωρίς να ξέρει που πηγαίνει. Με πίστη εγκαταστάθηκε στη γη που του είχε υποσχεθεί ο Θεός, ξένος σε άγνωστη χώρα. Ζώντας σε σκηνές με τον Ισαάκ και τον Ιακώβ, που και αυτή ήταν κληρονόμοι της ίδιας υποσχέσεως. Και αυτό γιατί περίμενε την πόλη που θα είχε στερεά θεμέλια και που αρχιτέκτονας και δημιουργός της θα ήταν ο Θεός. Με την πίστη του Αβραάμ απέκτησε ακόμα και η Σάρα την ικανότητα να δεχτεί το σπέρμα και να γεννηθεί παρά τη μεγάλη ηλικία της. Επειδή ο Αβραάμ θεώρησε αξιόπιστο το Θεό που του το υποσχέθηκε. Έτσι από έναν άνθρωπο που μάλιστα δεν μπορούσε πια να τεκνοποιήσει, ήρθαν στη ζωή απόγονοι, αμέτρητοι. Όπως τα άστρα του ουρανού, αναρρύθμιτοι, όπως η άμμος στην ακροθαλασσιά. Όλοι αυτοί πέθαναν με εμπιστοσύνη στο Θεό, χωρίς να έχουν μπει στη γη της επαγγελίας. Απλώς την είδαν από μακριά, τη χαιρέτησαν και διακήρυξαν ότι είναι ξένοι και περαστικοί πάνω στη γη. Ασφαλώς, όσοι εκφράζονται έτσι δείχνουν πως επιζητούν μια μόνιμη πατρίδα, γιατί αν είχαν το νου τους πίσω στη χώρα από όπου είχαν φύγει, θα είχαν ξαναβρει μια ευκαιρία να ξαναγυρίσουν. Τώρα όμως λαχταρούν μια καλύτερη πατρίδα, δηλαδή την επουράνια. Γι' αυτό και δεν τρέπεται ο Θεός να λέγεται Θεός τους, γιατί τους έχει ετοιμάσει μια μόνιμη πολιτεία. Και θα πάμε στο επόμενο, στο εδάφιο 32. Χρειάζεται να συνεχίσω. Δεν θα με πάρει ο χρόνος να διηγηθώ για τον Γεδεών, τον Βαράκ, τον Σαμψόν, τον Ιεφθάε, τον Δαβίδ, τον Σαμουήλ και τους προφήτες. Με την πίστη κατατρόπωσαν βασίλεια, επέβαλαν το δίκαιο, πέτυχαν την πραγματοποίηση των υποσχέσεων του Θεού, έφραξαν στόματα λιονταριών, έσβησαν τη δύναμη της φωτιάς, διέφυγαν τη σφαγή, έγιναν από αδύνατοι ισχυροί, αναδείχθηκαν ήρωες στον πόλεμο, έτρεψαν σε φυγή εχθρικά στρατεύματα. Γυναίκες ξαναπήραν πίσω στη ζωή τους ανθρώπους τους και άλλοι βασανίστηκαν ως το θάνατο χωρίς να δεχτούν την απελευθέρωσή τους, γιατί πίστευαν ότι μπορούν να αναστηθούν σε μια καλύτερη ζωή. Άλλοι δοκίμασαν εξευτελισμούς και μαστιγώσεις, ακόμη και δεσμά και φυλακίσεις. Λιθοβολήθηκαν, πριονίστηκαν, πέρασαν δοκιμασίες, θανατώθηκαν με μαχαίρι, περιπλανήθηκαν ντυμένοι με προβιές και κατσικίσια δέρματα, έζησαν σε στερήσεις, υπέφεραν καταπίεσεις, θλίψεις και κακουχίες. Ο κόσμος δεν ήταν άξιος να έχει τέτοιους ανθρώπους.
πλανήθηκαν σε ερημιές και σε βουνά, σε σπηλιές και σε τρύπες της γης. Όλοι παραπάνω, παρά την καλή μαρτυρία της πίστης τους, δεν πήραν ό,τι τους υποσχέθηκε ο Θεός. Αυτός είχε προβλέψει κάτι καλύτερο για μας, έτσι ώστε να μην φτάσουν εκείνοι στην τελειότητα χωρίς εμάς. Και αυτός είναι ο λόγος του Θεού. Τα εδάφια που δεν διάβασα σήμερα με αναφέρουν αρκετά ακόμα παραδείγματα πίστεως. Πραγματικά δεν μπορείς παρά να κοιτάξεις πίσω και να θαυμάσεις την πίστη που την είδαμε να εκφράζεται στα πρόσωπα αυτά που μόλις τώρα αναφέραμε. Και είμαι σίγουρος ότι όλοι έχουμε ακούσει για αυτό το πράγμα που λέμε πίστη. Το έχουμε επαναλάβει τόσες πολλές φορές και οι ίδιοι και το έχουμε ακούσει να συζητιέται. Και είναι πολύ απλό, έτσι. Τι κάνει έναν άνθρωπο πιστό? Μα φυσικά το ότι έχει πίστη. Ο Σατανάς όμως ξέρει πολύ καλύτερα από εμάς τι σημαντικό όπλο είναι η πίστη, πόσο δύναμη έχει. Γι' αυτό προσπαθεί με οποιοδήποτε τρόπο μπορεί να καταστρέψει αυτή την αληθινή και αγνή πίστη που στηρίζεται στον αληθινό Θεό. Θέλει να μην τη βλέπει στη γη, να την κατατροπώσει. Και γι' αυτό στην φαρέτρα του, στο οπλοστάσιό του, έχει μερικά πολύ έξυπνα όπλα. Θα σας πω μερικά από αυτά. Ξέρετε, ένα από τα όπλα του Σατανά είναι να βάλει αμφιβολία σε αυτό που πιστεύεις. Έτσι προκαλεί πολλούς για το αν ο κόσμος, ας πούμε, δημιουργήθηκε από το Θεό και αν τελικά υπάρχει Θεός. Αμφιβολία. Ένα άλλο του όπλο είναι να στρέψει την πίστη του ανθρώπου σε λάθος μονοπάτια. Σου λέει δεν έχει σημασία πού πιστεύεις, δεν έχει σημασία τι πιστεύεις, αρκεί να έχεις πίστη. Το έχετε ακούσει πολλές φορές, είμαι βέβαιος, το έχω ακούσει κι εγώ. Το πού στηρίζεται αυτή η πίστη, ποιο είναι το κέντρο της πίστης, δεν έχει καμιά σημασία, σου λέει. Και όταν όλα τα άλλα αποτύχουν και δεν μπορεί να ξεγελάσει τον άνθρωπο και ο άνθρωπος πραγματικά κομβλεί να στέκεται και να πιστεύει στον Θεό, τότε ξέρετε τι κάνει, και εδώ έρχεται για τους χριστιανούς αυτή η παγίδα. Προσπαθεί να στρέψει την πίστη όσο μπορεί μακριά από τον Θεό και να την κάνει ακίνδυνη. Να είσαι πιστός, πιστεύεις στον Θεό, αλλά προσπαθεί να κάνει την πίστη σου ακίνδυνη. Και τι εννοώ με αυτό? Προσπαθεί αυτούς που πιστεύουν στον Ιησού Χριστό να τους βάλει να έχουν λάθος προσδοκίες από τον Θεό. Προσπαθεί να τους βάλει να περιμένουν πράγματα που ο Θεός δεν τα έχει για όλους ή δεν είναι έτσι όπως τα φέρνουν. Ας πούμε, πολύ συχνά θα έχεις ακούσει ότι «Μα έχω πίστη, αλλά έχω στη ζωή μου προβλήματα ή δεν είμαι καλά στην υγεία μου». Και αυτό κάνει ο Σατανάς. Σου λέει «Μα αν έχεις αληθινή πίστη, δεν θα έχεις πρόβλημα στην υγεία σου». Ο πιστός δεν έχει προβλήματα, παιδί μου. Δεν θα έχεις κανένα πρόβλημα. Θα έχεις αρκετά χρήματα, μια χαρούμενη ζωή. Αυτό σου λέει. Γιατί? Για να κάνει την πίστη σου ακίνδυνη. Και είναι η ηρωνία ότι δυστυχώς ένα από αυτά τα όπλα του Σατανά έχει μπει στις εκκλησίες και συζητιέται αρκετά και ορίζονται πιστοί άνθρωποι, αντίθετα από αυτό που λέει ο Λόγος του Θεού, αυτοί που τα πάνε όλα καλά μαζί τους. Αλλά το κεφάλαιο που μόλις διαβάσαμε αποστομώνει αυτά τα όπλα, σκοτώνει, διαλύει αυτά τα όπλα του Σατανά. Όλα αυτά τα όπλα. Γιατί οι άνθρωποι της πίστεως, ό,τι και να συμβαίνει, παραμένουν πιστοί. Και δεν εξαρτώνται από υγείες, προβλήματα, χρήματα και οτιδήποτε άλλο. Γιατί εξαρτιόνται μόνο από τον ένα και αληθινό Θεό. Για να δούμε όμως πιο κοντά τι σημαίνει αυτή η πίστη. Θα δούμε τρία πράγματα για αυτό το μεγάλο και θαυμαστό δώρο του Θεού που ονομάζεται πίστη. Θα δούμε ότι η πίστη αποδέχεται το θαυμαστό, το extraordinary. Η πίστη βλέπει το αόρατο και η πίστη πετυχαίνει το αδύνατο. Να το ξαναπώ αυτό. Η πίστη έχει την ικανότητα να αποδέχεται πράγματα που φαίνονται θαυμαστά. Η πίστη βλέπει το αόρατο, αυτό που κανείς δεν μπορεί να δει. Και η πίστη μπορεί να πετύχει το αδύνατο. Και για να μας εξηγήσει αυτά τα τρία σημαντικά πράγματα, ο Λόγος του Θεού ξεκινάει πολύ απλά, από το εδάφιο 1 κιόλας, με τον ορισμό του τι είναι πίστη.
Πίστη σημαίνει σιγουριά για αυτά που ελπίζουμε και βεβαιότητα για αυτά που δεν βλέπουμε. Σήμερα, αν δεν πάρεις τίποτα άλλο, σε παρακαλώ, πάρε το εδάφιο 1. Πίστη σημαίνει σιγουριά για αυτά που έχεις ελπίδα και βεβαιότητα για πράγματα που δεν βλέπεις καν. Και αυτό το εδάφιο θα εξηγηθεί αργότερα σε όλο το κεφάλαιο. 39 εδάφια μετά για το εδάφιο 1 μιλάνε. Με παραδείγματα και με τρόπους και με εξηγήσεις. Και έτσι το πρώτο πράγμα που βλέπουμε, καθώς εξηγείται το εδάφιο 1, του τι είναι η πίστη, είναι πως η πίστη αποδέχεται πράγματα που είναι θαυμαστά. Και το πρώτο αυτό το γεγονός το συναντάμε στο εδάφιο 3. Στο εδάφιο 3 βλέπουμε πως απαιτείται πέρα από τη λογική πίστη για να δεχτείς ότι η δημιουργία έγινε από το Θεό. Με την πίστη, λέει, καταλαβαίνουμε ότι ο Θεός με το λόγο του δημιούργησε το σύμπαν και έτσι κάθε τι που βλέπεις γύρω του ανήκει και είναι μέρος της δημιουργίας του Θεού, άρα ανήκει στον δημιουργό. Κανείς από εμάς δεν ήταν μπροστά όταν αυτό συνέβη. Κανείς από εμάς. Και πραγματικά είναι θαυμάσιο, θαυμαστό αυτό που βλέπεις γύρω σου. Το πιο μικρό φύλλο να πάρεις και να το βάλεις κάτω από το μικροσκόπιο, θα θαυμάσεις πόσο όμορφα φτιαγμένο είναι. Πώς το λένε, χιονονυφάδα. Αυτά που πέφτουν από όταν κάνει χιόνι. Τώρα το λέω γιατί τις επόμενες μέρες θα χιονίσει από ό,τι άκουσα και δεν είμαι πολύ χαρούμενος γι' αυτό. Αλλά έχει μια ομορφιά γιατί κάθε χιονονυφάδα που πέφτει και πέφτουν εκατομμύρια διαφέρει. Είναι μοναδική. Και είναι ένα έργο τέχνης. Είναι θαυμάσια. Η πίστη λοιπόν αποδέχεται κάτι που είναι θαυμαστό με βεβαιότητα και σιγουριά. Πως ό,τι βλέπεις είναι έργο του δημιουργού σου. Αυτό λέει το εδάφιο 3. Και η πίστη, αλλά φυσικά η δημιουργία μπορείς λίγο να την αγγίξεις και με τη λογική σου, έτσι. Ακόμα και η λογική μας λέει ότι όλα αυτά τα υπέροχα και θαυμαστά πράγματα δεν έχουν γίνει από τύχη. Και το δεχόμαστε. Και θα έχετε ακούσει ολόκληρες συζητήσεις για τη δημιουργία και ότι υπάρχει δημιουργός και χρησιμοποιούμε τη λογική μας και όλα αυτά. Και καλά όλα αυτά. Στο τέλος όμως, πέρα από τη λογική, την εξήγηση, την ερμηνεία, χρειάζεται πίστη. Και αν αναρωτιέστε, μα πώς είναι δυνατόν οι άνθρωποι να μην βλέπουν ότι υπάρχει δημιουργός σε όλα όσα γίνονται γύρω μας, η απάντηση είναι απλή. Δεν είναι πρόβλημα λογικής, φίλοι μου. Είναι πρόβλημα πίστης. Δεν θέλουν να πιστέψουν ότι υπάρχει Θεός. Ας χρησιμοποιήσουμε τα πιο έξυπνα λογικά επιχειρήματα που θέλουμε. Στο τέλος είναι θέμα πίστης. Ο Θεός δεν πιάνεται. Ο Θεός τον πιστεύεις. Και καλά όταν τα πράγματα πάνε καλά και η λογική μας κάπως τα εξηγεί και μπορούμε να συζητήσουμε. Αλλά ξέρετε τι είναι το όμορφο με την πίστη? Ότι αποδέχεται πράγματα που είναι θαυμαστά ακόμα και όταν δεν είναι λογικά. Ακόμα και όταν είναι παράλογα. Ένα τέτοιο παράδειγμα είναι η Ανάσταση των νεκρών. Αυτό θα μας το πει στα εδάφια 17 μέχρι 19. Λέει, με την πίστη πρόσφερε ο Αβραάμ τον Ισαάκ όταν δοκιμάστηκε από το Θεό. Αυτός που πήρε τις υποσχέσεις του Θεού πρόσφερε θυσία το μονάκριβό του γιο. Μολονότι του είχε υποθεί, από τον Ισαάκ θα προσέλθουν οι απογόνοι σου. Ο Αβραάμ σκέφτηκε πως ο Θεός μπορούσε και τους νεκρούς να αναστήσει και να τους ξαναφέρει στη ζωή. Μπορούμε λοιπόν να πούμε πως στην ουσία ο Αβραάμ πήρε πίσω το γιο του από τους νεκρούς. Ανάσταση νεκρών. Δεν υπάρχει πιο παράλογο πράγμα. Πήγαινε σε οποιονδήποτε άνθρωπο και να του πεις, ξέρεις, αυτό το σώμα που τώρα το θάβεις και αν το αφήσεις για πολλά χρόνια θα λιώσει και θα γίνει χώμα και θα το φάνε τα σκουλίκια και θα εξαφανιστεί. Θα αναστηθεί μια μέρα. Θα σου πει είσαι τρελός. Αυτό είναι παράλογο. Πώς θα ξαναενωθούν όλα αυτά τα στοιχεία και τα κόκαλα και τα νεύρα και δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Πας καλά. Γίνονται αυτά τα πράγματα. Και προσπάθεις τώρα εσύ αυτό το πράγμα το εξηγήσεις λογικά. Αυτό είναι πέρα από τη λογική. Εδώ κι αν χρειάζεται πίστη.
η Ανάσταση των νεκρών, όπως η πίστη του Αβραάμ για τον Ισαάκ, έτσι και για μας, είναι θέμα καθαρά και μόνο καθαρά βεβαιότητας σε αυτό που ο Θεός έχει υποσχεθεί. Πίστη στο Λόγο του Θεού. Η πίστη είναι δυνατόν να σε κάνει να αμφισβητήσεις τον ίδιο το θάνατο. Ξέρετε τι λένε πολλές φορές? Ότι ένα από τα πιο σίγουρα πράγματα στον κόσμο είναι ο θάνατος. Η πίστη λέει όχι. Και ο θάνατος νικέται. Ο Ιησούς Χριστός το απέδειξε. Και αυτό το πράγμα, η Ανάσταση των νεκρών, πραγματικά είναι ένα από τα πιο θαυμαστά πράγματα που η Καινή Διαθήκη μας φέρνει. Ότι μια μέρα, πεθάνουμε ή όχι, θα αναστηθούμε και θα έχουμε καινούρια σώματα και θα ζήσουμε μαζί με τον Κύριό μας για πάντα. Και τα παιδιά του Θεού έχουν την ελπίδα, την βεβαιότητα και φυσικά την πίστη πως η Ανάσταση αυτή είναι πραγματικότητα και είναι ήδη μια πραγματικότητα από τώρα, γιατί ξεκίνησε με την Ανάσταση του Ιησού Χριστού. Η πίστη λοιπόν αποδέχεται πράγματα θαυμαστά. Το δεύτερο πράγμα που βλέπουμε είναι πως η πίστη βλέπει το αόρατο. Μα πώς είναι δυνατόν να δεις κάτι που δεν βλέπετε, να δεις κάτι που δεν φαίνεται, που θα έλεγε κανείς δεν υπάρχει? Η πίστη το κάνει. Και αν το σκεφτείς, αυτό είναι που κάνει την πίστη πίστη. Η πίστη μιλάει σχεδόν πάντα για αυτό που δεν βλέπει, αλλά είναι βέβαιη, πεπισμένη για την πραγματικότητά του. Μερικά παραδείγματα από τα εδάφια μας εδώ στο κείμενο που διαβάζουμε σήμερα είναι παράδειγμα το εδάφιο 7. Χάρη στην πίστη του ο Νόε, μολονότι δεν έβλεπε ακόμη τα πράγματα για τα οποία τον είχε προειδοποιήσει ο Θεός, υπάκουσε σε Αυτόν και κατασκεύασε την Κιβωτό για να σώσει την οικογένειά του. Δεν είδε ίχνος βροχής. Δεν είδε σταγόνα νερού να πέφτει. Δεν είδε. Κι όμως με την πίστη έβλεπε το νερό να έρχεται. Τα μάτια της πίστης του, τα μάτια που πίστευαν στον Θεό και σε αυτό που ο Θεός τον είχε προειδοποιήσει. Ήδη για τον Νόε πνίγεται ο κόσμος και βιαζόταν να φτιάξει την Κιβωτό. Και συνεχίζει, εδάφιο 13. Όλοι αυτοί πέθαναν με εμπιστοσύνη στο Θεό, χωρίς να έχουν μπει στην γη της επαγγελίας. Απλά την είδαν από μακριά. Τη χαιρέτησαν και διακήρυξαν ότι είναι ξένοι και περαστικοί πάνω στη γη. Και μιλάει εδώ για όλους αυτούς που ελπίζανε και περιμένανε και πιστεύανε μια μέρα για αυτή τη γη, για αυτή την επαγγελία, την υπόσχεση που έδωσε ο Θεός. Ποτέ δεν την είδαν. Μαθαίνουμε για παράδειγμα ότι ο Μωυσής μόνο από μακριά την είδε προτού φύγει. Και δεν μιλάει μόνο για το λαό Ισραήλ στην έρημο, αλλά και πριν από αυτόν. Αβραάμ, Ισακ, Ιακώβ και όλους. Δεν είδαν, αλλά ξέρανε και πιστεύανε πως υπάρχει μια επαγγελία, πως υπάρχει μια υπόσχεση. Το είδαν με τα μάτια της πίστης τους. Και συνεχίζει τα εδάφια 26 και 27, μιλώντας εδώ για τον Μωυσή, λέγοντας «Θεώρησε μεγαλύτερο πλούτο από τους θησαυρούς της Αιγύπτου τον εξευτελισμό σαν εκείνον που υπέφερε ο Χριστός, γιατί απέβλεπε στην ανταπόδοση. Με την πίστη εγκατέλειψε την Αίγυπτο χωρίς να φοβηθεί την οργή του βασιλιά, γιατί παρέμεινε σταθερός στην πίστη του στον αόρατο Θεό, σαν να τον έβλεπε». Παρατηρούμε λοιπόν πως αν και δεν είδαν με τα φυσικά τους μάτια, παρόλα αυτά είδαν με τα μάτια της πίστης όλα όσα ο Θεός τους υποσχέθηκε. Ναι, η πίστη βλέπει το αόρατο. Σύμφωνα με το εδάφιο 7, τα μάτια της πίστης βλέπουν το μέλλον. Σύμφωνα με το εδάφιο 13, τα μάτια της πίστης βλέπουν τις υποσχέσεις του Θεού. Και σύμφωνα με τα εδάφια 26 και 27, τα μάτια της πίστης βλέπουν ακόμα και τον ίδιο τον αόρατο Θεό. Γι' αυτό στην Β' Κορινθίους 5-7 θα πει πως περπατούμε με πίστη και όχι με αυτό που βλέπουμε. Περπατούμε με πίστη και όχι με αυτό που τα μάτια μας βλέπουν. Είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουμε αυτό ακριβώς το στοιχείο της πίστης. Αυτό που λέει και στο εδάφιο 1, που σας διάβασα πριν, πως η πίστη σημαίνει βεβαιότητα για αυτά που δεν βλέπουμε. Δεν είναι επειδή είδες ή επειδή σου έχει αποδειχθεί ο λόγος που πιστεύεις.
Ο μόνος λόγος που ασκούμε πίστη είναι επειδή ο Θεός είναι αυτός που λέει πως είναι. Τον εμπιστευόμαστε επειδή είναι ο Θεός μας και αρκεί. Και τίποτα άλλο να μην αποδειχθεί ποτέ. Αυτό πρέπει να μας αρκεί. Και ειδικά εμείς που ζούμε μετά το θάνατο και την Ανάσταση του Ιησού Χριστού, έχουμε περισσότερους λόγους να ασκήσουμε τέτοιου είδους πίστη. Θα θυμάστε φυσικά τι είπε ο Ιησούς Χριστός στον Θωμά, όταν τον είδε, αφού στην αρχή δεν πίστευε. Του λέει ο Ιησούς, «Πίστηκες επειδή με είδες με τα μάτια σου. Μακάρι εκείνοι που πιστεύουν χωρίς να με έχουν δει». Υπάρχει λοιπόν ένας μακαρισμός. Είσαι μακάριος που πιστεύεις στον Χριστό χωρίς να τον δεις. Γιατί η πίστη βλέπει το αόρατο. Και το τρίτο μας σημείο είναι πως η πίστη πετυχαίνει το αδύνατο. Στην ουσία το έχουμε αγγίξει αυτό με όλα όσα έχουμε πει μέχρι τώρα, αλλά ας το δούμε λίγο πιο κοντά. Κοιτάξτε μερικά από αυτά μαζί μου. Εξαιτίας, λέει, της πίστη του, δεν ξέρω αν το έχετε σκεφτεί ποτέ αυτό, εξαιτίας της πίστης του, ο πρώτος νεκρός μιλάει ακόμα. Ποιος ήταν ο πρώτος νεκρός? Ο Άβελ. Κοιτάξτε τι λέει. Ο Άβελ, ο πρώτος νεκρός στη γη και ο πρώτος που εξαιτίας της πίστης του έχασε τη ζωή του. Θυμάστε τον σκότωσε ο Κάιν γιατί έδωσε θυσία στον Θεό. Μιλάει ακόμα και σήμερα. Αυτό λέει το εδάφιο 4. Αν το σκεφτείς, εδώ δεν ξέρουμε νεκρούς και νεκρούς. Και για χιλιάδες χρόνια, από την πρώτη φορά που ένας άνθρωπος πέθανε, αυτός ο νεκρός να μιλάει τώρα. Να μιλάει σε σένα και σε μένα για την αξία της πίστης σου. Αυτό είναι αδύνατο. Κι όμως, χάρη στην πίστη του στο Θεό, έγινε δυνατό. Το άλλο, εδάφιο 8 και 11, μαθαίνουμε για τον Αβραάμ και τη Σάρα, πως σε μεγάλη ηλικία αποκτούν παιδιά. Και αυτό είναι αδύνατο με βάση τα ανθρώπινα δεδομένα. 90 χρονών η Σάρα, 100 σχεδόν ο Αβραάμ. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Να κάνουν παιδιά σε αυτή την ηλικία. Αδύνατο. Και όμως κάνανε. Γιατί ο Αβραάμ είχε πίστη στην υπόσχεση του Θεού ότι από τη Σάρα θα γεννηθεί γιος. Στο εδάφιο 33 βλέπουμε την πίστη να κλείνει τα στόματα πεινασμένων λιονταριών. Θυμάστε, αυτό έγινε στο Δανιήλ. Γι' αυτό θα μας πει ο Ιησούς στο Μάρκος 9:23. Ο Ιησούς του είπε τούτο. Εάν μπορείς να πιστέψεις, όλα είναι δυνατά για αυτόν που πιστεύει. Αυτό το είπε σε κάποιον που ζήτησε να θεραπεύσει την κόρη του. Και στο Λουκάς 9:26 και πάλι λέει, αυτά για τους ανθρώπους που είναι αδύνατα, για το Θεό είναι δυνατά. Είναι αδύνατο, θα σου πουν οι άνθρωποι. Και να σας πω κάτι, έχουν απόλυτο δίκιο. Είναι αδύνατο. Είναι αδύνατο. Ναι, οι νεκροί δεν ανασταίνονται και οι γέροι δεν κάνουν παιδιά και οι νεκροί δεν μιλάνε. Είναι αδύνατο. Ο Θεός όμως τα κάνει δυνατά. Η πίστη μας έχει δυνάμεις που δεν έχουμε καταλάβει πολλές φορές. Και για να μην συνεχίσουμε με όλες τις ιστορίες στο 11ο κεφάλαιο, θα πρέπει να καθόμαστε εδώ ώρες και ώρες για να μιλήσουμε για όλες. Να σας πω μόνο ότι όλες μιλάνε για αυτήν ακριβώς την αρχή. Για το γεγονός ότι η πίστη ενεργεί θαυμαστά. Ενεργεί εκεί που τα πράγματα είναι αδύνατα και βλέπει πράγματα που στα ανθρώπινα μάτια είναι αόρατα. Η πίστη λοιπόν, ναι, πετυχαίνει το αδύνατο. Τι είδαμε λοιπόν μέχρι τώρα? Είδαμε πως η πίστη δέχεται το θαυμαστό. Είδαμε πως η πίστη βλέπει το αόρατο και είδαμε πως η πίστη πετυχαίνει το αδύνατο. Καλούμαστε λοιπόν τώρα να κοιτάξουμε τον εαυτό μας και να ελέγξουμε τι είδους πίστη έχουμε εμείς. Στο εδάφιο 6, για παράδειγμα, διαβάζουμε «Χωρίς όμως πίστη είναι αδύνατον να ευαρεστήσει κανείς το Θεό». Γιατί αυτός που τον πλησιάζει πρέπει να πιστεύει ότι υπάρχει Θεός πρώτα απ' όλα και ότι ανταμείβει όσους τον αποζητούν. Είναι αδύνατο χωρίς πίστη να ευαρεστήσεις το Θεό. Η πίστη σου, ίσως να το ξέρεις, ίσως όχι, είναι κάτι που χαροποιεί, ευχαριστεί τον Θεό. Αλλά η πίστη που μιλάει εδώ, και θέλω να το προσέξετε αυτό, δεν είναι ένα συναίσθημα, δεν είναι απλά λόγια, δεν είναι μια ιδέα.
Η πίστη πάντοτε ακολουθείται από ενέργειες και έργα. Δεν λες πιστεύω και κάθεσαι κάτω. Λες πιστεύω και ζεις και ενεργείς με βάση αυτό που πιστεύεις. Ο χριστιανός ζει με βάση την πίστη του στον Ιησού Χριστό. Αν κοιτάξετε όλες τις ιστορίες που αναφέρονται στο κεφάλαιο 11 που διαβάσαμε, όλοι όχι απλά είχαν μια πίστη, αλλά έζησαν με αυτή την πίστη. Το να ζεις με πίστη σημαίνει πως ο νους σου βρίσκεται σε αυτό που δεν βλέπεις. Στην ουράνια ίσως κατοικία, όπως λέει το εδάφιο 16. Τώρα όμως λαχταρούν μια καλύτερη πατρίδα, δηλαδή την επουράνια. Γι' αυτό και δεν τρέπει το Θεός να λέγεται Θεός τους, γιατί τους έχει ετοιμάσει μια μόνιμη πολιτεία. Το να ζεις με πίστη σημαίνει πως μπορεί να ταλαιπωρηθείς σε αυτή τη γη, αλλά εσύ μπορεί και παραμένεις πιστός και χαρούμενος με τον Ιησού Χριστό. Μάλιστα, καμιά από τις ιστορίες σχεδόν που αναφέρεται εδώ δεν φαίνεται να έχει και τέλειο τέλος. Ναι, κάποιες νικήσανε βασιλιάδες, γίνανε πράγματα, αλλά γενικά πάντοτε κάτι λείπει. Γι' αυτό και στο εδάφιο 40 θα μας πει έτσι, ώστε να μην φτάσουν εκείνοι στην τελειότητα χωρίς εμάς. Δεν λάβανε την επαγγελία. Η πίστη σε βοηθάει να ζήσεις με βάση τα στάνταρ του Θεού. Το ξαναλέω αυτό. Η πίστη σε βοηθάει να ζήσεις με βάση τα στάνταρ του Θεού. Πες μου τη πίστη σου να σου πω τι Θεό πιστεύεις. Αν πιστεύεις ότι ο Θεός θα σου δώσει υγεία, χρήματα, καλή οικογένεια και όλα αυτά που οι άνθρωποι ζητάνε, θα σου πω ότι δεν διαφέρει σε τίποτα από τους ειδωλολάτρες. Τα ίδια ζητάνε. Τα ίδια ζητάνε όλοι. Αν όμως ζητήσεις ό,τι το Πνεύμα το Άγιο προσφέρει, χαρά, ειρήνη, μακροθυμία, αγάπη, αγαθοσύνη, πραότητα, εγκράτεια, τότε ζητάς ουρανό. Κοίτασε παρακαλώ την πίστη σου. Τι είδους Θεό πιστεύεις? Ο Θεός σου είναι αυτός που πάντα σου δίνει στις ανάγκες σου? Αν ναι, τότε αυτός ο Θεός είναι κατά την εικόνα σου. Η πίστη σου πιστεύει σε έναν Θεό που σου μοιάζει, που θέλει να σου δώσει. Υπάρχει όμως η άλλη πίστη. Η πίστη αυτών των ανθρώπων εδώ, που παρόλο που δεν παίρνανε πάντοτε αυτό που θέλανε, ο Θεός παρέμενε Θεός και ήταν ο Θεός τους, που δεν αλλάζανε ποτέ και ας τους απειλήσανε με τη ζωή τους, με την οικογένειά τους και οτιδήποτε άλλο. Την πίστη τους στο πρόσωπο αυτό. Είναι μια πίστη που δεν εξαρτάται από σένα, αλλά στηρίζεται σε Αυτόν. Πιστεύω σε σένα, άσχετα από οτιδήποτε και να γίνει. Ένα παράδειγμα που χρησιμοποιώ πολύ συχνά είναι ότι η περίπτωση του Ιώβ, αυτός και αν ήταν πιστός άνθρωπος. Ξέρετε τι μας κάνει χαρούμενος στην περίπτωση του Ιώβ? Συνήθως στα τελευταία κεφάλαιο. Γιατί το τέλος παίρνει ξανά τα παιδιά του, έχει ξανά τριπλάσια, δεν ξέρω εγώ, περιουσία, αποδεικνύεται πόσο πιστός είναι. Σας λέω κάτι. Και αυτό είναι το πνεύμα του βιβλίου του Ιώβ. Αν το τελευταίο κεφάλαιο δεν υπήρχε, αν δεν μαθαίναμε ποτέ ότι ο Ιώβ γιατρεύτηκε, δεν μαθαίναμε ποτέ ότι ξανά έκανε παιδιά και ότι μεγάλωσε η περιουσία του. Για σκεφτείτε το λίγο. Ο Θεός δεν ήταν πιστός? Και ο Ιώβ δεν θα πίστευε σε αυτόν τον Θεό? Ξέρετε τι είπε? Θα τα λάβω όλα από αυτόν τον Κύριο. Υπάρχει λόγος που ο Θεός μετά έκανε ό,τι έκανε. Αλλά και να μην το έκανε, ο ίδιος πιστός Θεός είναι. Και να μην το έκανε, ο Ιώβ στον ίδιο Θεό πίστευε. Και δεν πίστευε επειδή θα πάρει πίσω. Πίστευε στο Θεό γιατί ήταν και είναι ο Θεός του. Μ' αρέσει το παράδειγμα του Ιώβ. Μ' αρέσει το παράδειγμα εδώ, στο κεφάλαιο 11. Η πίστη μπορεί να υποφέρει, αλλά δεν αλλάζει. Γιατί στηρίζεται στον έναν και αληθινό Θεό. Και αυτή είναι η πρότασή μου. Να ελέγξουμε όλοι τι είδους πίστη έχουμε. Γιατί όλοι ζούμε και σε περίεργους καιρούς, λέμε εγώ δεν το πιστεύω έτσι, ή εγώ κάτι άλλο πιστεύω, ή εγώ πιστεύω. Και έχει γίνει ιδέα η πίστη.
φιλοσοφία και θέμα συζήτησης. Η πίστη είναι τρόπος ζωής. Προσέξτε ξανά το κεφάλαιο 11. Σχεδόν όλοι πεθάνανε, βασανίστηκαν, ταλαιπωρήθηκαν. Δεν ήταν θέμα φιλοσοφίας, ήταν θέμα ζωής. Παρακαλώ λοιπόν, καθώς ονομάζουμε και είμαστε παιδιά του Θεού, χριστιανοί όπως λέμε, πιστοί στον Ιησού Χριστό, ας μάθουμε να ζούμε με πίστη.